Με ιδιαίτερη χαρά σας υποδέχομαι, πρωτίστως τα παιδιά, τους γονείς, τους υπευθύνους όλης αυτής της πρωτοβουλίας στην Προεδρία της Δημοκρατίας και επιτρέψτε μου να σας πω τούτα τα λίγα λόγια και μόνο. Γιατί τα λόγια είναι φτωχά μπροστά σε αυτό που κάνετε και επομένως περιορίζομαι να σας μεταφέρω λίγες σκέψεις που τις θεωρώ αυτονόητες αλλά αναγκαίες τούτη τη στιγμή. Μέσα από την τέχνη σας, παιδιά μου, την τέχνη της παιδικής αθωότητας αλλά και γνησιότητας, εμπνέεται σε όλους εμάς τους μεγαλύτερους το όραμα της ειρηνικής συνύπαρξης και της συνδημιουργίας. Ταυτοχρόνως μας εμπνέεται ορισμένες αρχές και αξίες πολύ σημαντικές, όπως είναι οι αρχές και οι αξίες της ενότητας, της αλληλεγγύης και κυρίως της ευγενούς άμυλας στον χώρο της δημιουργίας. Μην ξεχνάτε ότι αυτές οι αρχές και οι αξίες είναι στο επίκεντρο του Ολυμπιακού πνεύματος και του Ολυμπιακού ιδεώδους. Και γι' αυτό ορθώς η πρωτοβουλία που έχετε πάρει φέρει τον τίτλο Ολυμπιάδα Παιδικής Ζωγραφικής. Το αξίζεται. Είναι η πρώτη Ολυμπιάδα που οργανώνεται. Εύχομαι, είμαι βέβαιος, ότι αυτή η Ολυμπιάδα θα έχει μακρά συνέχεια και θα επεκτείνει το ένα και περισσότερο στον κόσμο. Γιατί αυτό που είναι εξαιρετικά σημαντικό συνίσταται στο ότι η πρωτοβουλία σας και η τέχνη σας μαζί ξεπερνάει κατά πολύ τα σύνορά μας. Και αυτό είναι για την Ελλάδα κάτι αυτονόητο. Γιατί η Ελλάδα στο πνεύμα, στην τέχνη, δεν έχει σύνορα. Ποτέ δεν είχε σύνορα. Πολύ περισσότερο σήμερα. Και αυτό το εκφράζετε εσείς από αυτή την τρυφερή ηλικία. Το έχουμε ανάγκη εμείς οι μεγαλύτεροι. Μην νομίζω σας λέω υπερβολές. Κάθε άλλο. Το έχουμε πολύ ανάγκη να παίρνουμε παράδειγμα από αυτό το οποίο κάνετε εσείς. Να είστε καλά λοιπόν, καλή συνέχεια και ευχαριστίες θερμές και σε αυτούς που οργάνωσαν την Ολυμπιάδα, αλλά και στους γονείς. Γιατί ξέρω πόση αφοσίωση χρειάζεται, πόση ώρα περνάτε μαζί με τα παιδιά για να μπορέσουν να μην αισθάνονται μόνα τους. Γιατί η μοναξιά σε αυτόν τον κόσμο και σε αυτή την ηλικία ιδίως δεν είναι καλός σύμβουλος. Τα παιδιά έχουν ανάγκη από τη συμπαράσταση της οικογενειακής ταλπορής για να εμπνευστούν περισσότερο και να δημιουργήσουν καλύτερα. Και πάλι σας ευχαριστώ θερμός. Καλή δύναμη, καλή πορεία και χρόνια πολλά από τις μέρες. Εξοχότατη κύριε Πρόεδρε, γνωρίζοντας τη γνήσια αγάπη που τρέφετε για τον τόπο μας και την απόλυτη αφοσίωσή σας στη διαμόρφωση ενός ελπιδοφόρου μέλλοντος για τα παιδιά μας, σας ευχαριστούμε για τη θερμή υποδοχή στο Προεδρικό Μέγαρο των μικρών καλλιτεχνών της Παιδικής Πινακοθήκης Ελλάδας. Νιώθουμε ιδιαίτερη χαρά που βρισκόμαστε σήμερα εδώ για να σας προσφέρουμε έργα τέχνης με χρώμα ελληνικό, που φιλοτεχνήθηκαν από τα παιδιά μας, αντλώντας έμπνευση από τη δική σας ευχή, το μέλλον μας ενώνει για να κατακτήσουμε αυτό που μας αναλογεί. Τα έργα αυτά δημιουργήθηκαν ως ένα εγκάρδιο ευχαριστώ των παιδιών μας για την ύψιστη τιμή που μας κάνατε να θέσετε την Ολυμπιάδα Παιδικής Ζωγραφικής, ένα πρωτοποριακό εκπαιδευτικό πρόγραμμα υπό την αιγίδα σας. Με ιδιαίτερη υπερηφάνεια θα θέλαμε να σας ενημερώσουμε ότι έχουμε ήδη λάβει χιλιάδες παιδικά αριστουργήματα ως αγγελιοφόρους του μηνύματος της νέας γενιάς της Ελλάδας, που αντικατοπτρίζει τα υψηλά ιδεώδη και τις πανανθρώπινες αξίες που ως λίκνο και κοιτίδα πολιτισμού πρώτη δίδαξε η χώρα μας. Η πολύτιμη αρρωγή και στήριξή σας ενισχύει ουσιαστικά την προσπάθειά μας για την προώθηση της παιδικής τέχνης και των ελληνικών αξιών και αναδεικνύει τα έργα μας σε εθνικό και διεθνές επίπεδο. Η σημερινή επίσκεψή μας στο Προεδρικό Μέγαρο είναι για μας η ύψιστη επιβράβευση όλων των προσπαθειών μας για την ενθάρρυνση της παιδικής τέχνης και για την καλλιέργεια ενός περιβάλλοντος πολιτισμού για τους μαθητές μας. Με την απελευθέρωση της έκφρασης των παιδιών, μέσα από τη μητρική τους γλώσσα, την τέχνη, συμβάλλουμε στην οικοδόμηση ενός λαμπρότερου μέλλοντος, εξασφαλίζοντας τον πρωταγωνιστικό ρόλο στους αρχιτέκτονες του αύριο, στα παιδιά μας. Σας ευχαριστούμε για τη φιλοξενία σας. Εγώ σας ευχαριστώ και πάλι. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας γνωρίζω. Μεγάλη τιμή. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.
παιδάκι. Έλα εδώ, μικρό. Έλα εδώ, ρε. Σαν τις εγγόνες μου. Έλα εδώ. Μακάρι να ήταν τέτοια ταλέντα σαν και εσάς.